πάνω στα κομμάτια, στα κουφάρια αυτών πατάει η ελευθερία σήμερα. Η Ελλάδα που μιλάω εγώ και σιγά με το κομμάτι, για. Μια ερώτηση κάνω, κλείνεις εσένα. Άντε και να κλείσουμε, γιατί η ώρα κοίτα έχει μαζεύει. Λοιπόν, θέλω να μου βάλεις, να μου ταξινομήσεις σε σειρά προτεραιότητας, τρεις λέξεις. Εύκολο. Πατρίδα, οικογένεια, θρησκεία. Φουκαράς. Η πρώτη είναι η θρησκεία. Η δεύτερη είναι η οικογένεια, γιατί δεν είναι η πατρίδα. Η δεύτερη οικογένεια και η τρίτη πατρίδα. Βέβαια. Δηλαδή, εσύ θα σκεφτούσε πιο πολύ την οικογένειά σου παρά την πατρίδα, δεν θα έφυγες δηλαδή. Εσύ όμως ξέρεις τι κάνεις τώρα. Ναι. Βλέπεις από τη μέση σε κάτω. Τι σου είπα, πρώτα θρησκεία. Ναι. Πρώτα θρησκεία. Μετά οικογένεια και μετά πατρίδα. Γιατί χωρίς θρησκεία δεν ζω. Καπάκι κάνω οικογένεια. Χωρίς πατρίδα μπορώ να ζήσω. Χωρίς οικογένεια όμως. Γιατί το λέω αυτό έτσι. Γιατί ακριβώς έχω στο μυαλό μου, στη σκέψη μου, να κάνω δικιά μου οικογένεια, να φτιάξω νέους ανθρώπους με την οποία θα χτίσω και τη νέα πατρίδα. Αν αγαπώ την πατρίδα και είμαι στους πέντε δρόμους, δεν θα αφήσω τίποτε πίσω μου. Δεν θα αφήσω ένα αγώνα, δεν θα αφήσω μια ακόμη ελληνική σημαία να ανεβαίνει στα μπαλκόνια. Πάντα έτσι. Αλλά πρώτα να δεις όμως, όταν είναι η στιγμή που σε καλεί η πατρίδα, γι' αυτό και λέμε ότι αυτά είναι αλλάζονται. Έρχεται και την πατρίδα μπροστά μετά. Ποτέ δεν αλλάζει η πρώτη θέση, έτσι πάντα παραμένει. Αλλά ξέρει κάτι όμως. Αλλά ξέρει όμως και είναι σημαντικό ότι και την οικογένεια που αγαπάς και είσαι στην πρώτη γραμμή να σε βρει η πρώτη σφαίρα, το κάνεις όμως και αυτό και πάλι για την. Γιατί πίσω σε περιμένει γυναίκα, όταν με το καλό παντρευτώ, παιδιά, φίλοι, μητέρα, γιαγιάδες, μικρά παιδιά. Γι' αυτό πας εκεί πέρα. Πας γιατί μέσα στην πατρίδα περιλαμβάνεται και η οικογένεια. Μην το ξεχνάμε. Και κάτι τελευταίο κλείνω. Κάποιοι, τώρα τελευταία έχει γίνει μόδα αυτό, να γίνονται σημειοφόροι κάποιοι που είναι άλλης υπηκότητας, π.χ. ας πούμε Αλβανοί. Ναι. Πώς το βλέπεις εσύ αυτό, πώς το σχολιάζεις ας πούμε, πώς το κρίνεις. Δες, βασικά ήθελα και πριν να πάρω να ρωτήσω τον Σευκή, τον φίλο μας, αλλά εντάξει είχε κάποιο πρόβλημα γραμμή και δεν το σήκωνες εσύ. Ναι, δεν ακούει την στην άλλη. Ναι. Να θες να ρωτήσεις να τον πάει, να πάρει τώρα. Άμα μπορεί να πάρει ο Σευκή να μας πει. Σευκή, αν μας ακούς, 28-11-35. Σευκή, 28-11-35. Is splendid, αγιά. Ορίστε. Γεια σου. Μιχάλη, θα μας πάρεις την επόμενη γραμμή αμέσως. Να μιλήσω λίγο, Σευκή, περιμένουμε. Σε ευχαριστώ. 28, λοιπόν, 11-35. Σευκή, τον περιμένουμε στη γραμμή, αν θέλει να μας πει και αυτός να συμβάλλει. Είμαστε Θεσσαλονίκη, είμαστε Μακεδονία, είμαστε Βόρεια Ελλάδα. Ορίστε. Έπεσε γραμμή. Σευχή λοιπόν, 28-11-35, για το φίλο Σευχή να μας πει το, εδώ να μπει στο μπαρέ, να πει το κονέ δηλαδή να γίνει η φάση. Άμα είναι αυτός καλός. Ορίστε. Κάτσε, κάποιος παίρνει και το κλείνει μόνο, γι' αυτό δεν πειράζει, θα βγάλει ο Σευχή. Εντάξει, μπορεί να θέλει κάποιος να παίξει, δεν το μαλώσουμε και να το ρωχθεί αυτά. 28 λοιπόν, 11-35, Σευχή τον περιμένουμε εδώ να μας πει, να πάρει θέση στη γραμμή. Και φυσικά να θυμίζουμε φίλοι μου ότι είμαστε παρέα κάθε Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή από τις 12 και μετά, έτσι σε μια κουβέντα, σε μια παρέα. Φυσικά να ξημερώνει 28 Οκτωβρίου του 2001, 61 χρόνια ακριβώς μετά από την μεγάλη εκείνη μέρα. Και φυσικά εδώ είμαστε για λίγο φυσικά ακόμη, να θυμίσουμε βέβαια σε όλους και σε εμάς τους ίδιους εδώ ότι σε λίγο θα αλλάξουμε τα ρολόγια μας μία ώρα πίσω. Βέβαια είμαστε έτοιμοι να κοιμηθούμε, σημαντικό είναι αυτό. Ορίστε. Ω Σευκή, νάτος. Από το κρεβάτι. Σωστός. Ω, Σευκή. Κοιμόταν μέσα στην κουβέρτα. Σευκή στη γραμμή. Ναι. Καλημέρα, Σευκή. Ορίστε. Καλημέρα, λέω. Δεν έχω το... Το ραδιόφωνο. Περίμενε να ανοίξω το ραδιόφωνο. Για κάνε το, ναι, κάνε το κουμάτο, ναι. Τώρα. Τώρα κάτι. Ακούγεται αυτό στην ώρα να το κάνω. Εσύ. Ναι. Όχι, ρε. Αυτό ακούγεται. Ακούγεται αυτό. Πω, το άκουσες τηλεφωνικά τώρα, δεν συγκλεί, με σκότωσε το γεια μου. Με σκότωσε γιατί δεν σε άκουγα. Έλα, μ' ακούτε. Ναι. Ορίστε. Τώρα να ακούς τον Τάσο. Τι κάνεις. Τον ακούς τη γραμμή Τάσο, το Σευκή. Μα, εγώ που να το, με ξεκούφανες τώρα, τι να ακούσετε. Τον ακούς, για μίλα Σευκή. Ορίστε. Ναι, ρε, τον ακούω από το ράδιο, εγώ μην αγχώνω. Εσύ Σευκή, τον ακούς τον Τάσο. Ναι, τον ακούω. Ωραία, για πες Τάσο. Λοιπόν, καταρχήν καλημέρα. Ήθελα, έχω παρατηρήσει και είναι μια μόδα των τελευταίων χρόνων να γίνονται σημεοφόροι εδώ στην Ελλάδα στις παρελάσεις κάποια παιδιά, ναι, με όχι ελληνική υπηκότητα, ναι, και συνήθως και λόγω αριθμητικής ας πούμε, υπεροχής από τις άλλες εθνικότητες, Αλβανοί. Αυτοί είναι που πάνε φαντάροι, είναι τέτοιοι. Όχι φαντάροι, μαθητές. Και λόγω επειδή είναι καλοί μαθητές, ναι, ναι, εδώ στην Ελλάδα συνηθίζουμε ο καλύτερος μαθητής να έχει τη σημαία.
Ωραία, ναι. Και θέλω την άποψή σου, ας πούμε, πώς θα αισθανόσουν εσύ εάν έβλεπες έναν Αλβανό να κρατάει την ελληνική σημαία στην παρέλαση. Κοίταξε, για μένα αυτό θα ήταν καλό πράγμα, γιατί μπόρεσε ο πατριώτης μου, ξέρω εγώ, να αυτό δηλαδή. Μπόρεσε ο πατριώτης μου, ρε παιδί μου, να σηκώσει αυτή τη σημαία. Επειδή ήταν καλό στα μαθήματα. Γι' αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όχι... Το θεωρείς τιμή, ας πούμε, να σηκώνει την ελληνική σημαία. Ορίστε. Θεωρείς, ας πούμε, τιμή να σηκώνει την ελληνική σημαία. Δεν σε άκουσα καλά. Θεωρείς, ας πούμε, εσύ έναν άνθρωπο να επιβραβεύεται δίνοντάς του το δικαίωμα να σηκώσει την ελληνική σημαία. Το θεωρείς τιμή, δηλαδή, αυτό. Δηλαδή, για μπράβο, σου λένε ορίστε, πάρ' τη σημαία και σήκωσε την μπροστά. Εσύ θα το κάνεις. Εγώ και αφού δεν την αξίζω. Πώς θα την πάρω. Ναι, άμα την άξιζα δεν έπαιρνα. Θα το θεωρούσες σε τιμή δηλαδή. Βέβαια. Κοίταξε, δεν... Σε ευχή πώς θα την μετώπιζε. Κοίταξε, να μην τα... Θα τη σήκωνα, όμως δεν τη βάζω μπροστά στη σημαία μου, έτσι. Για μένα. Βέβαια, με φυσικά. Η χώρα σου είναι εκείνη. Πώς θα το κάνω. Φυσικά. Αλλά σε ευχή ακούει, πες μου κάτι άλλο. Αν... Στην Αλβανία, ναι. Σε ένα σχολείο, ναι. Πρώτος μαθητής ερχόταν ένας Έλληνας. Θα το επέτρεπες να σηκώσει την αλβανική σημαία στην παρέλαση? Ήρθε πρώτος μαθητής, ήταν ο πιο καλός, λέμε παράδειγμα τώρα. Δεν θα ήταν καλό για τον. Για μας δηλαδή. Γιατί δηλαδή να το σηκώσει αυτός, αλλά άμα το άξιζε. Ας το έπαιρνε. Βέβαια. Άντε, τράβε να ξεπλώσεις γρήγορα, καλά. Άντε, με, εκεί που πήγα να κοιμηθώ, με σηκώσατε. Κάτσε ακόμα. Δεν προλαβαίνω. Δεν πειράζει, το παιδί θέλει να κοιμηθεί ο καημός. Θα κοιμηθεί. Λοιπόν, τώρα για καλημέρες. Καλημέρες σε όλο τον κόσμο. Καλημέρες σε ένα κλείνω στον ξάδερφό μου τον Άγγελο. Και να κλείσω με κάτι που είχε πει ο Winston Churchill, πρωθυπουργός της Αγγλίας τότε, το 40, με το πόλεμο, εν πάση περιπτώσει. Είχε πει ότι μέχρι τώρα, δηλαδή τότε εννοεί, ξέραμε ότι οι Έλληνες πολεμούν σαν ήρωες. Από εδώ και στο εξής θα λέμε ότι οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες. Okay. Καλημέρα σας. Yes, yes.